μεγάλη απαξιότητα και αναφέρουμε συγκεκριμένα πρώτα σε τρεις τομείς. Πρώτον, επί 4 χρόνια δεν έχει διοριστεί ούτε ένας ανάπηρος στο δημόσιο, καταργηθήκαν οι νόμοι που παίρνανε το 5% από τους διαγωνισμούς και στον ιδιωτικό και στον ευρύτερο χώρο. Και οι αθεόφοβοι, ακόμα και στον αθλητισμό που παίρνανε 20 άτομα με αναπηρία αθλητές από διακρίσεις κάθε 4 χρόνια, τόσοι ήταν, όχι παραπάνω, καταργήσαν και αυτό. Και όταν είπα σε κάποιον υφυπουργό αθλητισμό, για να μην πω το όνομά του, γιατί δεν βάλατε βέτο για τους αθλητές τουλάχιστον με αναπηρία, ξέρετε, μου είπανε, η Τρόικα έδωσε εντολή. Σιγά μην η Τρόικα σχολιότανε ότι θα έρχεται τον προπολογισμό της Ελλάδος έξω και το μεσοπρόθεσμο και όλα αυτά με 20 άτομα με αναπηρία. Χρησιμοποίησανε πολύ το άλοθη αυτό της Τρόικας. Λοιπόν, δεύτερον, μας περνάγανε από τα κέπα. Μου στείλε εμένα το χαρτί και μου έλεγε, κύριε Σεξτάσου, αν είσαι μαϊμού άνθρωπος. Καλώς μέχρι εκεί. Κάνανε 6 μήνες, 8 μήνες, ένα χρόνο. Και όταν με την παρεξετάζει μετά από ένα χρόνο, αφού μου κόβανε τη σύνταξη και δικαιωνόμουν ότι όντως είμαι ανάπηρος, δεν μου επιστρέφανε αναδρομικά αυτά που μου παίρνανε. Αρχίζανε να σου δίνουν από τα και τίποτε, από τότε. Πηγαίνανε στα χιόνι. Είναι το λεγόμενο μαϊμουδίστικο πλεόνασμα. Χιλιάδες ανάπηροι, βαριά κινητικοί ανάπηροι παραπληγικοί, όπως είμαι και εγώ, που έχω 100% βάση των ιατρικών, εμένα μου χρωστάει ο οποίος, και είναι προσωπικό, 8.500 ευρώ. Βάλτε σε πόσους χιλιάδες ανάπηρους χρωστάνε. Και ο δε κύριος Γεωργιάδης έβγαινε συνεχώς στο Χατζηνικολάου που ήμουν μαζί του και τον κατέγραψα στην κάμερα. Τον πήρα από το Σότσι που γύρισε και του είπα: έχω συνέλευση, τι θα κάνεις, θα ξοπληθείτε. Τώρα έβγαλε μια ανακοίνωση ότι 40 μέρες δεν θα ξοπληθούν όλες τις υποχρεώσεις, το οποίο προς τους ασφαλισμένους. Επίσης, εγώ κάποτε, επειδή χρώσταγα, κύριε Καμπορέ, κύριε Οικονομέας, στο Δήμο της Αθήνας 1.800 ευρώ από παράνομες σταθμεύσεις κατά αυτούς, που δεν υπάρχει υποδομή να βάλω το αυτοκίνητο μου στην εργασία μου. Μου κλείσανε το αφημί μου για 2 χρόνια και δεν μπορούσα να εξυπηρετηθώ ώστε να κάνω το διακανονισμό μου. Μπλοκάρανε την ενημερότητα. Μπράβο. Οι κύριοι της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ που έχουν πάρει τα εκατομμύρια του δανείου και πάνε να βγάλουν με ένα νόμο να τα πάνε στο χιόνι και να τα κυρώσουν για να γλιτώσουν, ή η ελιά που κατεβαίνει με την καμουφλάς του, είναι καθαρό Πασόκ, μόνο και μόνο για να αλλάξει το αφημί του. Αυτά τα λεφτά πού θα πάνε, δεν πρέπει να τα πληρώσουν. Γιατί το έχουν διαψεύσει τώρα αυτό. Ποιο έχουν διαψεύσει, ότι χρωστάνε. Τώρα. Τα εκατομμύρια δεν τα χρωστάνε. Δεν τα χρωστάνε, αυτό σου λέω. Και τα χρωστάνε και συνεχίζουν. Και αν δεν τα πληρώσουν. Άλλο αυτό. Εντάξει. Ότι μπορεί να τα πληρώσουν, τα πληρώσουν. Αλλά δεν γιατί να μην τα πληρώσουν όμως. Να τα πληρώσουν. Μα δεν θα τα πληρώσουν. Εδώ είναι, αυτό είναι δεδομένο. Άλλο. Και προχωρούν και ειδική διάταξη. Ειδική διάταξη για αυτό το πράγμα. Για να πάνε σε ένα. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή προφανώς δεν θέλετε να δικήσουμε και την κυρία Ράζου. Που ένα λεπτό μόνο. Δεν έχουμε μισό. Δεν θα το δώσουμε στην κυρία. Μισό μόνο. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Θέλω να πω ότι ζητάω και εγώ από την πλευρά μου την ψήφο του πληθυσμού της Ελλάδος στο πρόσωπό μου, που 30 χρόνια προσφέρω, και ειδικά από τους συμπατριώτες με τους κριτικούς, επειδή είμαι και ο μοναδικός υποψήφιος κριτικός στο ΣΥΡΙΖΑ. ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, ακριβώς το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, οπότε ολοσούμπητο το βλέπουμε. Μόνος είσαι. Όπως είπε και ο Τσίπρας, έχουμε ένα, αλλά δεν βάλαμε τον καλύτερο. Έτσι είπε. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, είναι δυνατόν οι κριτικοί να ψηφίσουν τίποτα άλλο, αφού εσένα έχουν. Βέβαια. Λοιπόν, εγώ τους υπενθυμίζω. Καλό μήνυμα αυτό. Λοιπόν, κυρία Ράζου, παρακαλώ. Ναι, κοιτάξτε, την Κυριακή στην κάλπη πρέπει να εκφραστεί δυνατά.